Ρίξε λίγο καπνό. Ωπα, εντάξει. Αυτά είναι οχτάρες κυψέλες διόροφες. Εδώ έχουν μέλι και κυφίνους, αλλά έχουν και γόνο κλειστό. Για να δω. Εντάξει, μια χαρά είναι. Γίνα απ' την άλλη. Ελέγχουμε για βασιλικά κελιά. Η Εντάξει. βασίλισσα πρέπει να είναι 2 ετών. Εδώ έχουν αρχίσει και κλείνουν και το μέλι, το σφραγίζουνε. Πράγμα που αυτά είναι για να τα έχει. Και η επόμενη πλάκα που έχουμε, εκείνη είναι κάτι παρόμοιο με αυτό που είδαμε. Αυτά τα μελίσια 17 Μαρτίου είχαν μόλις 4 πλαίσια γόνο. Γίνα και την άλλη λίγο. Έχουμε ένα βασιλικό κελάκι το οποίο είναι στραγμένο από το πλάι, πράγμα που σημαίνει ότι η βασίλισσά μας είναι δυνατή. Και την έχαγε την αυτή που φτιάξαν οι υπόλοιπες συνέλφες. Το μελίσιο, εγώ από ό,τι βλέπω, Κωστή, θα χρειαστεί σύντομα όροφο. Γιατί καταλαμβάνει σχεδόν όλα τα πλαίσια. Και ακόμα ένα κελί βασιλικό, το οποίο φαίνεται να είναι παλιό. Δες από κάτω. Άδειο είναι. Αυτά λέγονται κελιά εκφοβισμού. Το επόμενο τώρα είναι, αποδεικνύει ότι η βασίλισσά μας είναι 2 ετών και ότι ξέρει να κάνει καλά τη δουλειά της. Ωστόσο δεν έχουμε ελέγξει στο κάτω όροφο για να ξέρουμε αν έχει ανεβεί επάνω ο γόνος μας ή αν δουλεύει πραγματικά και κάτω και επάνω. Και εδώ από άκρη σ' άκρη, από ό,τι βλέπουμε, γόνο. Έχει και από τις δύο πλευρές. Άκρες, έχει και από αυτή τη μεριά. Αυτό το φάει, το καταναλώσει ο γόνος. Η βασίλισσα δεν φαίνεται να είναι εδώ πάνω. Πράγμα που σημαίνει ότι ο γόνος μας... Μια εικόνα όσο 1000 λέξεις. Πράγμα που σημαίνει ότι ο γόνος μας μπορεί και να έχουμε καλά. Κωστή, εγώ νομίζω ότι αυτό το μελίσι... Για να δούμε και την κερίθρα που θέλει όροφο. από μια εβδομάδα. Ολοκαίνουργια. Φιλοκερίθρα ήτανε. Ναι. Και το χτίσανε μέσα σε μια εβδομάδα. Και εδώ στο πλάι, στην πλευρά τι είναι, κυφνοκελί, βασιλικοκελί, Κωστή. Εδώ πέρα. Για τσεκάρε το λίγο. Ανοιχτό βασιλικό κελί. Αυτό στο πλάι εδώ είναι βασιλικό κελί. Τα μελισσάκια μας είναι τούμπανο και νομίζω ότι έχουν τάσεις για σμηνουργία. Πρέπει οπωσδήποτε να χαλάσουμε τα κελιά εδώ και να βάλουμε όροφο. Ετοιμάζεται ο χώρος για να γεννήσει μια πάρα πολύ καλά χτισμένη κερίθρα, σχετικά καινούρια. Και εδώ είναι το φύλλο που βάλαμε πριν ακριβώς 5 μέρες, τώρα θα το ανοίξουμε για να δούμε τι κάνανε ακριβώς σε 5 μέρες. Έχουν αρχίσει ήδη να το πιάνουν. Γίνα λίγο από την άλλη να δω. Γίνα το αλλιώς το φύλλο τώρα, Κωστή. Όπως το έβγαλες αντίθετα. Γίνα το από την άλλη πλευρά. Για να πιάσουν και την άλλη. Και λογικά αυτά μόλις τελειώσουν τη μια πλευρά θα κάνουν και την άλλη. Τέλος να δούμε την πλαϊνή αν έχουν αποθηκεύσει γύρι ή μέλι. Μια από αυτή τη μεριά είναι καθαρό το τέτοιο. Κερίθρα μας. Τον σμέλι εδώ δεν βλέπω. Και αυτή η μεριά.